Κύριε Τσαρούκα, κύριε Μαρινίδη, έγινε συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου. Λάβατε μέρος σε καμιά συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου? Πείτε μου, πού πάτε κύριε Δημόκλου εδώ, να πάτε την θέση? Όχι. Κύριε Μαρινίδη, έγινε καμιά συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου? Πού είναι μέσα, ο Διευθύνων είναι μέσα? Ας μας απαντήσει. Κύριε Διευθύνοντα, έγινε καμιά συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου? Συνεδρίασε το Διοικητικό Συμβουλίο. Πραξικόπημα κάνετε! Πού το κάνεις το πραξικόπημα? Στην ΕΕ, στην επιχείρηση του ελληνικού λαού. Συνεδρίασε το Διοικητικό Συμβούλιο χωρίς τους εκπροσώπους των εργαζομένων. Πότε? Πού? Πριν από 5 λεπτά πήγαμε από εδώ. Συνεδρίασε! Σας ρωτάω! Τα πραξικοπήματα δεν περνάνε εδώ! Κατάλαβε το Θανασόπλε! Δεν είναι χούντα! Πότε συνεδρίασε στο Διοικητικό Συμβούλιο? Μα δεν το ξέρει κανείς. Πότε? Χωρίς τους εκπροσώπους των εργαζομένων. Ντροπή σου! Ντροπή σου, Αθανασόπλε! Ντροπή! Να λυπάσαι για τον εαυτό σου! Κρίμα! Κρίμα! Με τους περγαμηνές που είχες! Με την ιστορία και την διαδρομή που είχες! Κρίμα και ντροπή!